ή το... Αυτό είναι, όχι. Άλλο βιντεάκι είναι αυτό. Έλα, άντε πες. Όχι, δεν λέω, τι να πω τώρα. Ή το να είσαι καλά, φίλε, να περνάς καλά και ό,τι γουστάρεις, ξέρω εγώ. Άμα δεν σε έλα πίσω, άμα δεν σκάζει εκεί, βγάλ την άκρη σου. Έλα, μην τρελαίνεσαι, εντάξει, για να δούμε ποιος θα κάτσει τώρα, ποιος θα κάτσει, για να... Κάνουμε στον Νίτο, να στείλουμε ένα χαιρετισμό. Καλά να περνάς. Πούμε στον Νίτο ένα χαιρετισμό, να το στείλω ένα βίντεο έτσι. Αρίστον. Ωραία, πού στη Αριστίδα και εγώ σε Ολλανδέ. Πού σε Ολλανδέ. Ρέντι, μήνυμα στον Νίτο. Ήτο! Ήτο γύρνα πίσω γάμισε τους ρε μαλάκα. Έλα να κάνεις κατσίκια ρε μαλάκα. Έλα εδώ ρε μαλάκα. Γάμισε τους ρε μαλάκα. Έλα πίσω Ήτος. Γύρνα πίσω και εγώ είμαστε. Ήτος είναι απάνω. Σαρή! Τζόρτζ! Στον Ήτος, το Ήτος είναι. Ο Ήτος είναι ρε. Όχι. Βλέπει, ο Ήτος βλέπει. Μίλα. Πέτα ρε μπάλα. Τα καλύτερα, αλλά δέστε το τι γίνεται. Πέτα μπάλα ρε. Πέτα ρε μαλάκα την μπάλα. Ποια μπάλα ρε.